Πώς πάει παιδιά, Νέκταρες εδώ και σήμερα θα παίξουμε Minecraft Pocket Edition, αλλά στην καινούργια σεζόν. Πρέπει να αλλάξω το skin. Τέλος πάντων, όπως βλέπετε στην καινούργια σεζόν βγήκαν αυτά, το Team Skyward, το Block Party και το TNT Run. Λοιπόν, θα παίξουμε εδώ. Όπως το Botopor, τα Skyward. Αν μπράβο. Λοιπόν, βγήκανε για την καινούρια έκδοση Skyward. Όπως βλέπετε. Τέλος πάντων, Five Nights at Freddy's δεν ξέρω πότε θα παίξω. Πήγα μπάνιος. Θα πάμε με τη Red. Εδώ, με τη Red. Και θα περιμένω. I love you guys, γράφει. Noob. Πάμε. Skywars στην καινούργια έκδοση. Βλάκες. Go. Chest, yes. Αυτό κορκίνο. Πείτε μου αν θέλετε να παίζω ή online, τέτοιο Minecraft online ή κανονικό. Oh, chest. My lord, I love the chest. Σταμάτα να πηγαίνεις όλα στο chest. Τώρα εδώ βάλω αυτό. Τώρα κολλάει, έχω. Έπεσα τώρα. Έπεσα. Α! Νομίζω ότι έπεσα. Είναι ένας δικός μου. Είναι το recorder, ρε φίλε. Κολλάει, είναι το recorder φταίει. Ας πάρω και αυτό. Κρίμα είναι. Hi friendly. Hi friend. Φύγετε, είστε άσχημοι. Γιατί νομίζεις Νεκτάρες είσαι όμορφος? Ναι, εγώ είμαι όμορφος. Γιατί είμαι ο Springtrap. Και θα αλλάξω skin. Φύγε. Πάμε, είμαστε 3 κόκκινοι, 2 πράσινοι.
2 πράσινοι και 2 keytrain. Εδώ σκοπεύω να κερδίσω, όπως πάντα. Θα κερδίσω, το υπόσχομαι. Μη κάνεις place parkour. Γιατί με δολάζεις, με κοιτάς εκεί. Μαχώνεις. Έλα! Πού? Ναι, όλοι ξέρουν να κάνουν PvP. Να παίζουν PvP. Να κάνουν PvP. Έχει κάνεις τόξο? Κανείς? Μάλιστα. Όχι, hacker. Όχι. Sorry guys, έγινε μια μπουρδα με το recorder. Σκότωστον. Ναι. 2 μαλάκες έμειναν. Και αυτοί οι μαλάκες που τριγυρνάνε. Να το μαλάκα. Να μαλάκα. Μαλάκα να ο μαλάκας. Όχι δικά μου. Ας σου γαμίσω. Φύγε. Τα Dynamon. Ένα δικό. Πήρε το σπαθί. Thank you. Μαλάκο. Τέλος πάντων, let's steal. Έχουμε 4 λεπτά να το σκοτώσουμε. Μαλάκα έχει Dynamon. Sorry, αυτός είναι μαλάκα. Δεν θέλω να βρίζω. Τέλος πάντων. Much better. Να πέσω πάνω του, όχι ρε, θα πεθάνεις. Please. Πάμε. With the strawberry you go and strawberry. Φάβρος ως φρέντης. Είναι τόσο μπουρδα. Φάτονα. Γάμα τον τη μάνα την πουτάνα. Όχι. Γιατί παιδί. Πάλι καρύ τον κοκκίνο. Μας θα πω, χαίρε. Μαλακίες λέω, τέλος πάντων, ας συνεχίσουμε. Πάμε εμείς να πεθάνουμε. Κολλάει με αυτό το κολλό record. Ναι. Amigo. This is español. Amigo to amigo. No amigo. Σοπαλία θα βγούμε. Αυτή θα είναι η πρώτη μας σοπαλία. Έτσι κι αλλιώς θα πεθάνω. Μπήκε. Αμίγκι του αμίγκι.
Παιδιά, πέρασε τόσο γρήγορα. Παίξαμε ένα γύρο. Και αυτός ο γύρος. Πάμε να τους φάμε. Τους γαμίσουμε. Έτοιμος. Να, ένας μαλάκας. Έχω egg. Fuck you. Μου το κολλάει. Έχουμε ένα λεπτό. Fuck it. Μισό. Λοιπόν, έχει μπαριάρει και δεν μπορώ να τους κάνω κάτι με τα αυγά. Οπότε let's fucking do it. Πρόσεχε. Μαλάκα. Έπεσε. Μαλάκα. Έλα ρε μαλάκα. Oh shit. Yo. Σκότασες το my friendly. You kill my friend. Πάρε αυγά, μαλάκα. Από μένα, μαλάκα. Ισοπαλία. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Βγήκαμε ισοπαλία, βελτιώνομαστε. Πιστεύω στο επόμενο μάτς θα έχουμε κάνει κάτι καλύτερο από ό,τι κάναμε σήμερα. Επίσης είμαι χαρούμενος γιατί βγήκαμε ισοπαλία. Ήμουν εδώ, ήταν ο Purple, Guy, καρδούλα σε εσάς. Bye, isopalία.